Βρισκόμαστε στο μαγευτικό χωριό της Κόρης. Κάτω μας Θεσσαλικός κάμπος. Έχουμε ξυπνήσει από τα χαράματα. Πήγαμε για κυνήγι, φέραμε το κρέας. Ό,τι βλέπετε έχουμε μαζέψει ξύλα για τη φωτιά. Ήρθε η ώρα να τα πελεκίσουμε, να ανάψουμε τη φωτιά, να φάμε και να ζεσταθούμε. Πάμε να το δούμε. Βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο απόκρημνα μέρη του δάσους. Ο ήλιος σε κανένα 3ωρο θα δύσει. Μαγευτικό με το τοπίο, επικίνδυνο δε, πολλά άγρια ζώα. Έχουμε εντοπίσει ένα ξερό δέντρο, το οποίο θα επιχειρήσουμε και να κόψουμε. Έχουμε κάποια σύνεργα μαζί μας, θα ανάψουμε φωτιά, πρέπει να προστατευτούμε από τα ζώα, πρέπει να φάμε κάτι. Από ό,τι βλέπετε τα ξύλα κοπήκανε. Πάμε να ανάψουμε τη φωτιά, είναι ένα δύσκολο εγχείρημα. Τα σπίρτα λιγοστά, πάμε να ψήσουμε το φαΐ. Ό,τι βλέπετε, η φωτιά έχει μπει, τα κυνήγια μας ψήνονται. Με τον κύριο Κώστα εδώ πέρα τον ξεναγώ και βοηθό μας. Γεια σας κύριε Κώστα. Αγριογούρουνο κύριε. Αγριογούρουνο. Δεν πειράζει, ας είναι Έτσι. Κύριο Κώστας. Ψήνουμε τα κρέατα, θα φάμε και θα ξεκινήσουμε για την επιστροφή. Πάμε να το δούμε. Τελειώσαμε το φαγητό μας. Ανακτήσαμε κάποιες δυνάμεις. Εδώ στην ομάδα είμαστε αισιόδοξοι ότι θα μπορέσουμε να γυρίσουμε. Από ό,τι βλέπετε η φύση είναι άγρια, επικίνδυνη, συνάμα όμορφη όμως. Θέλουμε να τα εκμεταλλευτούμε όλα αυτά. Θα κάνουμε πολλά extreme πράγματα, θα δούμε απίστευτα τοπία και θέλω να είστε μαζί μου σε αυτή την περιπέτεια. Πάμε να το δούμε. Ό,τι βλέπετε έχουμε κολλήσει σε αυτό το αδιέξοδο. Πίσω μας κάποια άγρια ζώα που θέλουν να μας κατασπαράξουν. Από κάτω μας γκρεμός. Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Θα επιχειρήσουμε να κατέβουμε αυτό το γκρεμό, όποιο γίνεται ο κόστος. Πάμε να το δούμε. Η κατάβαση άξιζε τον κόπο. Μπροστά μας έχουμε ένα μαγευτικό τοπίο, ένα παρθένο μέρος, ανέγκυχτο από την καθημερινότητα της πόλης. Συνεχίζεται η δύσκολη κατάβαση, από ό,τι είδατε μπορούμε να τα απεξέλθουμε και στις πιο extreme καταστάσεις. Πάμε να δούμε τη συνέχεια. Από ό,τι βλέπετε έχουμε ανέβει τον γκρεμό. Πολύ δύσκολη δουλειά, απαιτούσε πολύ ενέργεια από εμάς. Δεν πειράζει όμως γιατί έχουμε πρόσβαση σε πόσιμο νερό. Πάμε να το δούμε. Οι προσπάθειές μας απέδωσαν καρπούς. Περάσαμε το δυσκολότερο σημείο της διαδρομής. Έχουμε πρόσβαση σε πόσιμο νερό που είναι πολύ αναγκαίο για αυτό το δύσκολο ταξίδι. Τώρα το μόνο που μένει είναι να αναζωογονηθούμε και να φτάσουμε στο τελικό μας προορισμό. Λοιπόν, το σημείο που βλέπετε πίσω μου έχει μεγάλη ιστορική αξία. Κατά τον εμφύλιο πόλεμο, αντάρτες κρύψανε σε αυτό ακριβώς εδώ το σημείο 20.000 λίρες. Κατά την υποχώρησή τους τα σύνορα κλείσανε και για 30 χρόνια κανείς δεν ήξερε για αυτό το αμύθιτο θησαυρό. Μετά από 30 χρόνια ένας που ήξερε την τοποθεσία ήρθε και προλαμβάνει μια ήσυχη ζωή, πλουσιοπάροχα, αφού βρήκε τις 20.000 λίρες. Τυχερός. Βρισκόμαστε στην κορυφή του βουνού. Όπως βλέπετε πίσω μου, η θέα είναι απίστευτη, μαγευτική, αλλά πρέπει να φτάσουμε στον προορισμό μας.
Από ό,τι ακούτε μπουμπουνιτά, προμηνύεται μια καταιγίδα, ένας κατακλυσμός, πρέπει να φτάσουμε γρήγορα. Μαζεύουμε δυνάμεις, έχουμε δυνάμεις, ο οδηγός μας ο κύριος Κώστας είναι πανέτοιμος να μας οδηγήσει και ακόμα και από τα πιο δύσβατα μονοπάτια. Κοιτάξτε, η θέα είναι απίστευτη. Πλησιάζουμε στον προορισμό μας, είμαστε μια ανάσα από το τέλος, δεν θα το παρατήσουμε, πάμε να το δούμε. Αν και πλησιάζουμε επικίνδυνα στον προορισμό μας, είδαμε κάτι που έχει συνταράξει ακόμα και τον κύριο Κώστα που είναι ο πιο έμπειρος εδώ πέρα. Από ό,τι βλέπετε βρήκαμε ένα τομάρι γίδας, ξεσκισμένο από κάποια αρκούδα. Είναι πολύ επικίνδυνο, αυτά τα τελευταία μέτρα ίσως είναι κρίσιμα, πρέπει να προσέχουμε. Εμπιστευόμαστε στον κύριο Κώστα τις ζωές μας. Από ό,τι βλέπετε η αρκούδα δεν αστείευεται. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας έχασα κάποιες θερμίδες, η βερμούδα μου έπεφτε, ζώνη πουθενά, είμαι λίγο ελαφρύτερος αυτή τη στιγμή. Πλησιάζουμε, από ό,τι βλέπετε βρισκόμαστε στην τελική ευθεία. Ο κύριος Κώστας μπροστά ανοίγει το δρόμο, επικίνδυνα θηρία παντού, κεραυνή, σε λίγο θα ξεσπάσει η μπόρα. Πηγαίνουμε, έχουμε πάρει και το ενθύμιό μας, περάσαμε πάρα πολύ όμορφα, πολύ extreme, θα το πούμε στο επόμενο επεισόδιο.